ο coach ο Μιχάλης Αγαγιούς που είναι δίπλα μας coach. Συγχαρητήρια, πήρατε το ζητούμενο, βγάλατε αντίδραση που νομίζω αυτό ήταν το πιο σημαντικό μετά το προηγούμενο παιχνίδι στην Λάρνακα. Πώς είδατε εσείς την αναμέτρηση? Εντάξει, μεγάλη ένταση, ξέρουμε με ποια ομάδα παίζουμε. Εντάξει, τα κοινά για μένα βγάλαμε αντίδραση, μας πλήγωσε οτιδήποτε, είναι ένα παιχνίδι. Ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε, έχουμε καταλάβει πλέον τι πρέπει να κάνουμε. Δεν το κάναμε στο πρώτο παιχνίδι και η ΑΕΚ είναι πολύ μεγάλη ομάδα, μας τιμώρησε. Αλλά τίποτα, νομίζω ότι κλείσαμε την συνέδρα μας τη σεζόν με νίκη. ΑΕΚ σε όλο το ποτάμι, νομίζω αυτό είναι πολύ αγωνιστική. Και πάμε να παίξουμε σε ένα παιχνίδι. Ποιος θα πάρει το πρωτάθλημα? Ανάμεσα σε δύο πολύ μεγάλες ομάδες. Νομίζω θα είναι γιορτή και για το κυπριακό μπάσκετ. Τίποτα παραπάνω. Εμείς παίξαμε καλά σήμερα, βγάλαμε ενέργεια στην άμυνα ξανά και πάλι βρήκαμε κάποια μυστικά που έπρεπε να κάνουμε. Θα τα ξαναχρησιμοποιήσουμε στο επόμενο παιχνίδι. Και αν όλα πάνε καλά, μπορεί να είμαστε νικητές. Αν όχι, θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Θέλω ένα σχόλιο για τον Φίλιππο Ροντίγκα. Έκανε μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση σήμερα. Ξεκινώντας από την άμυνα, έπαιρνε και επιθέσεις πάνω του. Σοφάρισε το ρεκόρ σεζόν του για την φετινή χρονιά. Δεν μπορώ να πω μόνο για το σημερινό παιχνίδι. Θα είναι άδικο για τον Φίλιππο. Τουλάχιστον δύο μήνες που είμαστε μαζί, ο Φίλιππος κάνει καταπληκτική δουλειά. Όπως όλοι, έτσι. Δεν έχει σημασία ποιος παίζει πολύ ή λίγο. Όλα τα παιδιά στην προπόνηση ξέρει πολύ καλά πόσο πιεστικός είμαι και πόσα απαιτήσει έχω από όλους. Ο Φίλιππος δείχνει μέρα με τη μέρα ότι είναι το next big thing της κυπριακής καλαθόσφαιρας. Οπότε πρέπει να δουλέψει περισσότερο. Έχει τρομερές πιθανότητες βελτίωσης. Βοηθάει πάρα πολύ, φαίνεται στο παιχνίδι. Είμαι περήφανος για αυτό όπως και για όλα τα παιδιά. Για το τελευταίο παιχνίδι, το κλειδί θα είναι η άμυνα όπως είδαμε και σήμερα? Είναι τρεις μέρες. Σαφώς η άμυνα, γιατί είδαμε και σήμερα η ΑΕΚ έβαλε 57. Εμείς βάλαμε 55. Που χθες έβαλε η ΑΕΚ πάλι 55. Η άμυνα είναι. Τα σούτ εννοείται, ό,τι πρέπει να γίνει σε ένα αγώνα μπάσκετ. Τουλάχιστον είναι τελευταίο παιχνίδι, θα ευχαριστούμε το παιχνίδι, θα παίξουμε καλά, θα προσπαθήσουμε να παίξουμε καλά, να δώσουμε τα πάντα και ξαναλέω και πάλι, αν καταφέρουμε και κερδίσουμε όλα καλά, αν όχι, ξέρουμε ότι θα έχουμε δώσει το 100%. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια.